κλίμα και σκηνικό, και επειδή το κλίμα το αλλάξαμε, το σκηνικό ήταν ακριβό, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε, θα αλλάξουμε θέμα. Θα φύγουμε από τα ψάρια και θα πάμε στην Αθήνα, στο κέντρο της, όπου λειτουργεί ένα ιδιαίτερο βιβλιοπωλείο. Τι διαφορά έχει αυτό από τα άλλα? Είναι ένα βιβλιοπωλείο που πουλάει βιβλία χρησιμοποιημένα. Βιβλία παλιά που ζητούν ένα δεύτερο αναγνώστη. Όλα διατίθενται σε πολύ προσιτή τιμή και στόχος είναι να μην πετάγονται τα αγαπημένα μας βιβλία, να αγοράζονται και να ξαναδιαβάζονται και με αυτόν τον τρόπο να ανακυκλώνεται όχι μόνο το χαρτί αλλά και η λογοτεχνία. Είμαστε στο Παλαιοβιβλιοπωλείο, είναι στην Ιπποκράτους το 135. Είναι ένα μαγαζί που υπάρχει σε αυτή τη θέση από το 1981. Στα δικά μου χέρια πέρασε το 2001. Αυτά τα 6-7 χρόνια που ασχολούμαι με αυτό το χώρο, προσπαθώ να οργανώσω το υλικό μου και να δώσω μια ευκαιρία να είναι πιο εύκολα προσβάσιμα για νέο κόσμο που δεν έχει το χρόνο να αναζητήσει πια σε στίβες τα βιβλία και να μπορεί να τα βρει είτε με μια βόλτα από το μαγαζί, είτε μέσα από mail, από τη σελίδα μας στο ίντερνετ και από σελίδες άλλες που συνεργαζόμαστε. Η αγορά ενός βιβλίου από δεύτερο χέρι είναι στην πραγματικότητα και μια οικολογική πράξη, γιατί με αυτόν τον τρόπο και ανακυκλώνουμε το βιβλίο και το υλικό και μάλιστα στην αρχική του μορφή χωρίς να χρειαστεί επανεπεξεργασία που σημαίνει πρόσθετα χημικά, και δίνουμε και μεγαλύτερη ζωή σε ένα κομμάτι ιστορίας. Θα μπορούσαμε να σώσουμε αρκετά βιβλία από τη καταστροφή και έτσι θα γλιτώναμε το περιβάλλον από το να καταστραφούν περισσότερα δέντρα, να αποχετευτούν περισσότερα χημικά και θα είχαμε όφελος και από αυτό. Αν ισχύει το ότι οι εταιρείες ανακύκλωσης χαρτιού καταφέρουν και ανακυκλώνουν το 1 τρίτο περίπου του απαιτούμενου χαρτιού ετησίως, εμείς με τα παλαιοβιβλιοπωλεία θα μπορούσαμε να ανακυκλώνουμε ένα ακόμα κομμάτι και έτσι να προστατεύουμε το περιβάλλον όλοι μαζί. Η παραγωγή των βιβλίων για το 2006 ήταν γύρω σε 9.000 τίτλους, σύμφωνα με τα στοιχεία του Εθνικού Κέντρου Βιβλίου. Αυτό σημαίνει ότι ένας μεγάλος αριθμός βιβλίων πολύ σύντομα θα περάσει, ας πούμε, στην αχρηστία. Υπάρχει όμως και ένα υλικό που θα μπορούσε να έρθει στα χέρια τα δικά μας, ας πούμε τα παλιά περιοδικά ή οι παλιές καρποστάλ, υλικά από χαρτί δηλαδή που δεν φαίνεται εκ πρώτης όψεως να έχουν μια δυναμική να επανέλθουν στην αγορά. Το κοινό που μας επισκέπτεται είναι πολύ διαφορετικό μεταξύ του. Δηλαδή, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι μελετητές, ερευνητές, ψάχνουν ένα συγκεκριμένο βιβλίο ή ένα θέμα και θέλουν να το προσεγγίσουν μέσα από βιβλιογραφία διαφορετικών εποχών. Αλλά υπάρχει και νέος κόσμος που θέλει να βρει μια έκδοση παλιότερη ενός αγαπημένου του συγγραφέα ή ψάχνει να βρει φτηνότερα βιβλία για να διαβάσει ή τη δυνατότητα να δοκιμάσει χωρίς να ρισκάρει πολλά χρήματα.